Εγώ. Μες στο κουτί. Μες στο κουτί. Τώρα είναι μπουκωμένο πλέον. Ανέβασε του λίγο το ρελάτι. Ανέβασε του λίγο το ρελάτι. Αισθάνεται, Ζούζα, άλυζες όλα. Ξανά κάτι να μπορείς. Δεν ξέρω αν θα την ξανακάνω, θα μου βγει. Άστο να ζεσταθεί λίγο.
Άλλο το σασί αλλαγμένο. Τα πιο πολλά είναι από ανθρακόνημα και τιτάνιο, άμα ξέρεις. Ξέρεις, ο μηχανολόγος. Από εδώ είσαι από Γαλλό. Όχι, στο Βαρκιά είναι. Για πες από πού είσαι. Μάρσαλα. Α, είσαι βλάχος σαν και εμένα κι εσύ. Βλάχοι δεν είμαστε, αλλά όλοι βλάχομαι λένε. Βλάχος δεν έχει εκεί στα Μάρσαλα. Δεν έχει, τι έχει. Έχει Αρβανίτες έχει. Όχι, ούτε αρβανίτες. Αποκλείεται να έχει Από όλες αρβανίτες. τις άλλες φυλές, έχει και βλάχους λίγους. Έχει Σαρακατσάνους. Αχα, κατάλαβα. Εμένα η μάνα μου είναι από τη Λιβαδιά, τον Ορχομενό. Εσύ είστε αρβανίτες, καθαρή. Δεν είμαστε Αρβανίτες. Ούτε Ο εσύ. Ορχομενός δεν έχει Αρβανίτες. Δεν είναι. Αρβανίτες έχει Λιβαδιά. Πήγαν κάποιοι στη Λιβαδιά, εκεί κάτι μαγαζί δική μας, να παίξει μάγκη σε κάτι δική σας, γιατί ξέφαγε το μαύρο σκοτάδι. Πλάκωσαν τα φορτηγά. Μηχανολόγος είσαι. Γεωργικών. Αυτή την ειδικότητα, ναι. Καλή ειδικότητα. Απλά το κάνουμε γιατί το αγαπάμε. Άμα δεν τα αγάπαγες δεν θα το μάθαινες. Ναι. Γίνονται και αγώνες και τέτοια με αυτά ή όχι? Ναι, γίνονται. Γίνονται, Θα το πεις, θα το σπάνω, βλέπετε. Ναι. Ναι. Να κάνει το τρακάρι. Πάει. Θα πιάνει το σύνολο, μπορεί να πάει και τίποτα. Αλλά δηλαδή αν είναι σήμα και ένα 8. Πόσο κυβικά τώρα βγάζει στο μικράκι? Αυτός είναι 2,95. Αυτός βγάζει 1,6 ύπους. Σκέψου ότι είναι 1/1 με το βάρος. Για αυτό είδαμε. Ο δίχρονος όσο να είναι δίχρονος. Εγώ νόμιζα ότι είναι και τετράχρονα. Έχει τετράχρονα. Έχει και τετράχρονα πολυκύλινδρα, άμα πας γιατί θα πάρεις πλάκα. Αυτό δεν Μέχρι V12 έχει. V12 τέτοιον. Ναι, Και ναι. αν δεις V12 στα φορτηγά. V12 στα φορτηγά, άμα δεις ένα V12 τόσο θα πάρεις πλάκα. Ναι, αυτό λέω. Γι' αυτό θέλω να πάω. Να δεις boxer δικύλινδρο, τετρακύλινδρο, εξακύλινδρο. Ποτέ του συμπάθησα. Γιατί? Δεν Γιατί το λες αυτό. αυτό βγάλω.